Καλώς ήρθατε στην επαναζήτηση. Με αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τις βοηθητικές ενότητες της επαναζήτησης. Η πρώτη ενότητα είναι οι συχνές ερωτήσεις FAQs. Για να δείτε τις πιο συχνές ερωτήσεις καθώς και τις απαντήσεις τους, πηγαίνετε στο βασικό μενού επάνω δεξιά στην οθόνη σας ή κάτω δεξιά στην ενότητα υποστήριξη. Με τη χρήση του ποντικού μπορείτε να επιλέξετε την ερώτηση που σας ενδιαφέρει. Αμέσως εμφανίζεται η αντίστοιχη απάντηση. Επαναλαμβάνοντας την παραπάνω διαδικασία, μπορείτε να ενημερωθείτε και για τις υπόλοιπες συχνές ερωτήσεις της επαναζήτησης. Η δεύτερη ενότητα είναι τα νέα. Μπορείτε να ενημερωθείτε για τα τελευταία νέα της επαναζήτησης αλλά και της εταιρείας μας από το μενού Φαρμακευτικός κόσμος κάτω αριστερά στην οθόνη σας, επιλέγοντας τα νέα μας. Στη συνέχεια, μεταβαίνετε στη σελίδα όπου υπάρχουν ταξινομημένα ανά ημερομηνία τα τελευταία νέα. Με τη χρήση του ποντικού μπορείτε να επιλέξετε από τη λίστα στα δεξιά το νέο που σας ενδιαφέρει. Η τελευταία ενότητα είναι η επικοινωνία. Για να επικοινωνήσετε με την εταιρεία μας, επιλέξτε από το βασικό μενού την ενότητα επικοινωνία. Στο κεντρικό μέρος της σελίδας υπάρχει φόρμα επικοινωνίας. Συμπληρώνετε τα κενά πεδία με τα στοιχεία σας. Τα πεδία με αστερίσκο είναι υποχρεωτικά. Στη συνέχεια, συμπληρώνετε τον αριθμό ασφαλείας αντιγράφοντας τον αριθμό που βλέπετε στο κενό πλαίσιο που βρίσκεται ακριβώς από κάτω. Για να ολοκληρώσετε τη διαδικασία, πατήστε το κουμπί με την ένδειξη «Αποστολή μηνύματος». Επίσης, για άμεση επικοινωνία με τους ανθρώπους της εταιρείας μας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα τηλέφωνα ή τα email τους που εμφανίζονται στη δεξιά στήλη της οθόνης σας.